μεταξύ πολλές φορές μου φαίνεται πως είναι πιο καλά να κοιμηθείς παρά να βρίσκεσαι έτσι χωρίς σύντροφο και να επιμένεις τόσο. Και τι να κάνεις μέσα στην αναμονή και τι να πεις, δεν ξέρω. Κοιπείτες, τι χρειάζονται σε ένα μικρό ψυχο καιρό. Είναι άνθρωποι που την κακή ώρα την έχουν μέσα τους. Χεράκια που κρατώντας τα τριαντάφυλλα για τη χαρά ζεστά των φιλημάτων. Χεράκια που κρατώντας τα τριαντάφυλλα χτυπήσατε τις πόρτες του θανάτου. Ματάκια μου που κάτι το διψάσατε και διψασμένα μείνατε ποτήρια. Ματάκια μου που κάτι το διψάσατε και μείνατε κλεισμένα παραθύρια. Όπου είχατε πολλά να πείτε στόματα και ο λόγος σας σε διάλεξε για τάφο. Όπου είχατε πολλά να πείτε στόματα και τον καημό δεν είπατε που γράφω. Μάτια, χεράκια, στόματα, ιστορίστε μου. Τον πόνο κάποιας ώρας, κάποιου τόπου. Μάτια, χεράκια, στόματα, ιστορίστε μου. Τον πόνο των πραγμάτων και του ανθρώπου. Φωνές, Κωνσταντίνου Καβάφη, διαβάζει η Έλληνα Μέτρη. Γυρνάω και σκομές και ελοκλημένες, εκείνο που πεθάνε, ή εκείνο που είναι για μας χαμένη σαν τους πεθαμένους. Κάποτε μες στα όνειρά μας μιλούμε, κάποτε μες στη σκέψη δεν ακούμε το μυαλό. Και με τον ήχο των μια στιγμή επιστρέφουν ήχοι από τη νότια ποιήση της ζωής μας, σαν μουσική τη νύχτα, μακρινή, που σβήνει. Αδελφού μου, Κώστα Καμιετάκη. Είσαι άντρας. Όμως, ο ίδιος πανταμένο. Τα χρόνια που περάσανε μ' αφήσαν παράξενο παιδάκι, γερασμένο. Και δεν ποφτώ πια τίποτα, αδελφέ μου. Τα ονείρατα στα χέρια μου σκορπίσαν και τ' άδωκα ροδόφυλλα του ανέμου. Οπότε θα μπορέσεις να ξεχάσεις τις έννοιες της ζωής που σε κερδίσαν. Να έρθεις από εκεί πέρα. Να περάσεις τριγύρω μου το χέρι και σκυμμένος, να ακούσεις όσα πάθη γονατίσαν αυτόν που τόσο σου είναι αγαπημένος. Καλέ μου, σιγανά θα σου μιλήσω. Θα σου λέγα πως όλοι με μισήσαν, πως ρεύοντας το δρόμο με τραβούσα, διωγμένος κάθε μέρα από τους ανθρώπους, μην ξέροντας ποιοι τόποι με κρατήσαν, μην ξέροντας σε ποιους πηγαίνω τόπους. Κι όσο είσαι ο λατρεμένος αδελφός μου, τα μάτια σου κοιτώντας που εδακρύσαν, θα ξεχνούσα τα βάσανα του κόσμου και βλέποντας μακριά κάτι τη δύση, τα συννεφάκια που θα μπάει φρυσίσαν φιλώντας η λαρά το κυπαρίσι. Για μια μικρή λιολουσμένη πόλη, για ένα μεγάλο σπίτι που εκυλήσαν τα πρώτα χρόνια μας και οι βόλοι, για τις χαρές που ακόμα με κρατούν οι κέτοι. Δεν ασούλεγα, μα εσβήσα, για τους καιρούς που δεν θα ξαναρθούν. Μόνο, Κώστα Καρλιδάκη. Thank you.
πίσω. Βάζουνε να μου φύγουνε τα χρόνια, να φύγουνε, να σβήσω. Έτσι όπως εχωρίσαμε τα βράδια, για πάντα να τα πούνε πως συμβεί. Τόπο που μεγάλο να πεθάνει, να πίσω κάποιο δίνω. Επρόδωσα την αρετή κι ήρθαν οι έσχατοι πρώτοι. Με χρήμα παίρνει την καρδιά κι αποτιμά το φίλος. Ανάλωτα τι φέκιζε στο νου, στα μάτια, σ' ό,τι είναι η ζωή πια σκοτεινή κι ανέφυχτη σαν θρύλος. Είναι πικρία στο χείλος. Νύχτα βαθιά, με πνεύμα οργής έσφωξα το κρεβάτι. Άνοιξα τις αρθνασμένες κάμαρες. Καμιά έλπιση. Από το παράθυρο του τελευταίου διαβάτη είδα τη σκιά και φώναξα στριγκά στην ησυχία. Δυστυχία. Η φρικτή λέξη με φωτιά στο ουρανό εγγράφει. Δέντρα τη δαχτυλοδειχτούν. Αστέρια τη κοιτούνε. Επιγραφή την έχουνε τα σπίτια. Κι είναι τάφη. Ακόμα θα την άκουσαν οι σκύλοι και αληφτούνε. Οι άνθρωποι δεν ακούνε. Τρώες. Είναι οι προσπάθειές μας των ψυχογερμένων. Είναι οι προσπάθειές μας σαν μοντρώων. Κομμάτι καθορθώνουμε. Κομμάτι παίρνουμε πάνω μας. Και αρχίζουμε να έχουμε φάρος και καλές ελπίδες. Μα πάντα κάτι βγαίνει και μας σταματά. Ο Αχιλλέας στην τάφο με μπροστά μας βγαίνει και με πολλές μεγάλες μας τρομάζει. Είναι οι προσπάθειές μας σαν τον τρόμο. Χαρούμε που με απόφαση και τόλμη θα αλλάξουν τη στήλη στην καταφορά και έξω στεκόμεθα να αγωνιστούμε. Αλλά όταν η μεγάλη κρίση έρθει, η τόλμη και η απόφασή μας χάνονται. Παράκουτη η ψυχή μας παραλύει. Και ολόγυρα από τα τείχη τρέχουμε λοιπόν να γλιτώσουμε με τη φυγή. Όμως η πτώση μας είναι βεβαία. Επάνω στα τείχη άρχισε ήδη ο θρύνος. Το υδρόνιο μας αναμνήσεις κλαίνουν και σχήματα. Πικρά για μας ο Πρίαμος και οι Εγκάβοι κλαίνε. Μυθιστόρημα σήγματα του Γιώργου Σεφέρη. Το περιβόλι με τα συντριβάνια του στη βροχή θα το βλέπεις από το χαμηλό παράθυρο πίσω από το θολό τζάμι. Η κάμαρά σου θα φωτίζεται μόνο από τη φλόγα του τζακιού και κάποτε στις μακρινές αστραπές θα φαίνονται οι ρητίδες του μετόπου σου, παλιέ μου φίλε. Το περιβόλι με τα συντριβάνια που ήταν στο χέρι σου ο ρυθμός της άλλης ζωής.
έξω από τα σπασμένα μάρμαρα και τις κολόνες τις τραγικές. Και ένας χορός μέσα στις πικροδάφνες, κοντά στα καινούρια λατομεία. Ένα γυαλί χαμπό θα το έχει κόψει από τις ώρες σου. Δεν θα ανασάνεις. Το χώμα και ο χυμός των δέντρων θα ορμούν από τη μνήμη σου για να χτυπήσουν πάνω στο τζάμι αυτό που το χτυπάει η βροχή από τον έξω κόσμο. Δανεικός και ανάξιος εραστής του Νίκου Καπαδία. Γιατί άφησα να περάσει ένα πλατή ποτάμι μέσα από τα δάκτυλά μου χωρίς να πιω ούτε μια στάλα. Τώρα βυθίζομαι στην πέτρα, ένα μικρό πεύκο στο κόκκινο χώμα. Δεν έχω άλλη συντροφιά. Ό,τι αγάπησα χάθηκε μαζί με τα σπίτια που ήταν καινούργια το περασμένο καλοκαίρι και γκρέμισαν με τον αγέρα του φθινοπόρου. Πόλης, Κωνσταντίνου Καβά. Είπες, θα πάω σ' άλλη γη, θα πάω σ' άλλη θάλασσα. Μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθεια μου μια καταδίκη να βρεθεί και η καρδιά μου σαν νεκρός θα μένει. Ο μους μου ως πότε μες στο μαρασμό αυτό θα μένει.
Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερήπια μαύρα τη ζωή μου βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις άλλες βάσεις. Οι πόλεις θα σε ακολουθεί. Στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς. Και μες στα ίδια σπίτια θα δρασπίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα άλλη θα εκπλήθεις. Δεν έχει πλοίο για σε. Δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ, στην κόχη τούτη τη μικρή, σ' όλη την γη τη χάλασες. Ρέβες, Κώστα Καρδιωτάκη. Φωτιές, το Άγιο Γιάννη, του Γιώργου Σεφέρη.
Η μοίρα μας, χυμένο μολύβι. Δεν μπορεί να αλλάξει. Δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Έχισαν το μολύβι μέσα στο νερό κάτω από τα αστέρια και σ' ανάβουν οι φωτιές. Αν μείνεις γυμνή μπροστά στον καθρέφτη τα μεσάνυχτα, βλέπεις. Βλέπεις τον άνθρωπο να περνά στο βάθος του καθρέφτη. Τον άνθρωπο μέσα στη μοίρα σου που κυβερνά το κορμί σου. Μέσα στη μοναξιά και στη σιωπή. Τον άνθρωπο της μοναξιάς και της σιωπής. Και ας ανάβουν οι φωτιές. Την ώρα που τέλειωσε η μέρα και δεν άρχισε η άλλη. Την ώρα που κόπηκε ο καιρός. Εκείνον που από τώρα και πριν, από την αρχή, κυβερνούσε το κορμί σου. Πρέπει να τον έβρεις. Πρέπει να τον ζητήσεις για να τον έβρει τουλάχιστον κάποιος άλλος, όταν θα έχεις πεθάνει. Είναι τα παιδιά που ανάβουν τις φωτιές και φωνάζουν μπροστά στις φλόγες μέσα στη ζεστή νύχτα. Μήπως έγινε ποτέ φωτιά που να μην την άναψε κάποιο παιδί ο ιερόστρατε. Και ρίχνουν αλάτι μέσα στις φλόγες για να πλαταγίζουν. Πόσο παράξενα μας κοιτάζουν ξαφνικά τα σπίτια. Τα χωνευτήρια των ανθρώπων, σαν τα χαϊδέψει κάποια ντάβια. Μα εσύ, που γνώρισες τη χάρη της πέτρας πάνω στο θαλασσόδαρτο βράχο, το βράδυ που έπεσε η γαλήνη, άκουσες από μακριά την ανθρώπινη φωνή της μοναξιάς και της σιωπής. Μέσα στο κορμί σου. Τη νύχτα εκείνη το Αγιάννη, όταν έσβησαν όλες οι φωτιές και μελέτησες τη στάχτη κάτω από τα αστέρια. Γεια σας, Σαν Νικολό. Το σπίτι γεμάτο γρίλες και δυσπιστία. Σαν το καλοκοιτάξεις στις σκοτεινές γωνιές. Για χρόνια πλάγιαζαν ορίς, ψιθυρίζει. Κοίταζα την εικόνα του Ήλα και την εικόνα της Μαγδαληνής. Προτού καλονυχτήσω, κοίταζα τον πολυέλαιο με τάσπρο φως. Τα μέταλλα που γυάλιζαν και δύσκολα άφηνα τις τελευταίες φωνές της μέρας. Το σπίτι, σαν το καλοκοιτάξεις μέσα από τις παλιές κορνίζες, ξυπνά με τα πατήματα της μητέρας στα σκαλοπάτια. Το χέρι που φτιάχνει τα σκεπάσματα ή διορθώνει την κουνουπιέρα. Τα χείλια που σβήνουν τη φλόγα του κεριού. Κι όλα τούτα είναι παλιές ιστορίες που δεν ενδιαφέρουν για κανέναν. Δέσαμε την καρδιά μας και μεγαλώσαμε. Η δροσιά του βουνού δεν κατεβαίνει ποτέ χαμηλότερα από το καμπαναριό που μετά τις ώρες μονολογώντας. Και το βλέπουμε σαν έρχεται το απόγευμα στην αυλή η θεία Ντάρια Δημετρόβνα, το γένος Τροφίμοβιτς. Η δροσιά του βουνού δεν αγγίζει ποτέ το στιβαρό χέρι του Ένικολα, μήτε το φαρμακοποιό, που κοιτάζει ανάμεσα σε μια κόκκινη και μια πράσινη σφαίρα, σαν υπεροκεάνιο μαρμαρωμένο. Για να βρεις τη δροσιά του βουνού, πρέπει να ανέβεις ψηλότερα από το καμπαναριό και από το χέρι του Ένικολα. Κάπου 70 ή 80 μέτρα. Δεν είναι πολύ. Κι όμως εκεί ψιθυρίζεις όπως αν πλάγιαζες νωρίς. Και μέσα στην ευκολία του ύπνου χάνονταν οι πίστατα που χωρισμούν. Όχι λέξεις πολλές. Δύο-τρεις μονάχα και τούτο φτάνει. Αφού κυλάνε τα νερά και δεν φοβούνται μη σταματήσουν. Ψιθυρίζεις ακουμπώντας το κεφάλι στον όμονο σφύλου. Σαν να μην είχες μεγαλώσει μέσα στο σπίτι το σιωπηλό. Με φυσιογνωμίες που βάρυναν και μας έκαναν να αδέξουν ξένους. Κι όμως εκεί, λίγο ψηλότερα από το καμπαναριό, αλλάζει η ζωή σου. Δεν είναι μεγάλο πράγμα να ανεβείς, μα είναι πολύ δύσκολο να αλλάξεις. Σαν είναι το σπίτι, μέσα στην πέτρινη εκκλησιά. Και η καρδιά σου, μέσα στο σπίτι που σκοτεινιάζει. Και όλες οι πόρτες κλειδωμένες, από το μεγάλο χέρι του Άι Νικόλα. Λεωφόρος Συγκρού, 1930. Ο
Όταν σε νικήσει το χαμόγελο που ανασένει πλάι σου, πάει να σκύψει και δεν συγκατανεύει. Όταν οι ζάλοι που σου απόμεινα αρμενίζοντας τα βιβλία, ξεκολλήσει από το μυαλό σου, στις πιπεριές, δεξιά και αριστερά. Όταν αφήσεις το πετρωμένο καράβι που ταξιδεύει προς το βυθό, μάρμενα συντριμμένα, την καμάρα με τα χρυσαφικά της, τις κολόνες με την έννοια τους, που τις στενεύει. Όταν αφήσεις τα κορμιά τα πελεκημένα επίτηδες, για να μετρούν και για να θησαυρίζουν. Την ψυχή που δεν εξισώνεται, ό,τι και να κάνεις, με την ψυχή σου. Το χέρι του φόρου. Το γυναικείο εκείνο προσωπάκι στο λίκνο που λάμπει στον ήλιο. Όταν αφήσεις την καρδιά σου και τη σκέψη σου να γίνουν ένα με το μαυριδερό ποτάμι που τεντώνει, ξυλιάζει και φεύγει, σπάσε το νήμα της Αριάδνης και να, το γαλάζιο κορμί της Γοργόνας. Είναι παλιό το λιμάνι, δεν μπορώ, δεν μπορώ πια να περιμένω. Ούτε το φύλλο κλέθηκε στο νησί με τα πέθα. Ούτε το φύλλο κλέθηκε στο νησί με τα πλατάνια. Ούτε το φύλλο κλέθηκε για τα νυχτά. Χαϊδεύω τα σκουριασμένα κανόνια, χαϊδεύω τα ρουμπιλιά. Να ζωντανέψει το κορμί μου και να αποφασίσει. Χαϊδεύω τα σκουριασμένα κανόνια. Να περιμένω. Ούτε το φύλλο πέφτυγε στο νησί με τα πλατάνια. Τα παραπόπα να δίνουν μόνο την πυρονιά τα λαγιού της άλλης την τιμή. Ούτε το φύλλο πέφτυγε για τα νυχτά. Μες τα σκοτήλια σαν να ράξαμε εδώ πέρα, έλαμε να βρούμε τη λαγκαδιά που είδε τον Τάρτονη να πονέρω. Χαϊδεύω τα σκουριασμένα κανόνια, χαϊδεύω τα κουμπιλιά. Να ζωντανέψει το κορμί μου και να αποφασίσει. Χαϊδεύω τα σκουριασμένα κανόνια.
δέρμα και τα γάμματα. Ήδρα, δελφίνια φλάμπορα και κανονιές, το πέλαγο τόσο πικρό για την ψυχή σου κάποτε σήκωνε τα πολύχρωμα και αστραφτερά καράβια, λίγιζε, τα κλειδώνιζε κι όλο μαδί, μ' άσπρα φτερά, τόσο πικρό για την ψυχή σου κάποτε, τώρα γεμάτο χρώματα στον ήλιο. Άσπρα πανιά και φως και τα κουπιά τα υγρά χτυπούσαν με ρυθμό την πάνω ένα ημερωμένο κύμα. Θα ήταν ωραία τα μάτια σου να κοίταζαν, θα ήταν λαμπρά τα χέρια σου να πλώνονταν, θα ήταν σαν άλλοτε ζωηρά τα χείλια σου μπρος σε ένα τέτοιο θάμα. Το γύρευες. Τι γύρευες μπροστά στη στάχτη ή μέσα στη βροχή, στην καταχνιά, στον άνεμο, την ώρα ακόμη που χαλάρωναν τα φώτα και η πολιτεία βύθιζε και από τις πλάκες σου δείχνε την καρδιά των αζωραίος. Τι γύρευες, γιατί δεν έρχεσαι, τι γύρευες. Ο δικός μας ήλιος, διαβάζει ο Γιώργος Εφέρης. Ο δικός μας ήλιος, ο ήλιος αυτός ήταν δικός μου και δικός. Τον μοιραστήκαν. Ποιος υποφέρει πίσω από το χρυσαφί με τα ξωτό, ποιος πεθαίνει. Με γυναίκα φώναζε χτυπώντας το στεγνό στήθος της. Δίλοι μου πήραν τα παιδιά μου και τα κομμάτια σαν εσείς τα σκοτώσατε. Κοιτάζοντας με παράξενες εκφράσεις το βράδυ της πυγολαμπίδης, αφιερωμένη μέσα σε μια τυφλή συλλογή. Το αίμα στέγνωνε πάνω στο χέρι που το πρασίνιζε ένα δέντρο, ένας πολεμιστής ποιμότανε σφίγγοντας τη λόγχη που του φώτιζε το πλευρό. Ήταν δικός μας ο ήλιος. Δεν βλέπαμε τίποτε πίσω από τα χρυσά κεντήρια. Αργότερα ήρθαν οι μαντατοπόροι, λαχανιασμένοι, βρώμικοι, τραβλίζοντας συλλαβές ακατανόητες. 20 μερόνυχτα πάνω στη στέρφα γης και μόνο αγάπια. 20 μερόνυχτα νιώθοντας ματωμένες τις πλοίες των αλόγων. Κι ούτε στιγμή να σταματήσουν για να πιούν το νερό της βροχής. Είπες να ξεκουραστούν πρώτα και έπειτα να μιλήσουν. Και θα μπώσει το φως. Ξεψύχησαν λέγοντας «Δεν έχουμε καιρό», γκίζοντας κάτι αχτίδες. Ξεχνούσες πως κανείς δεν ξεκουράζεται. Ούριαζε μια γυναίκα. «Δηλή, σαν το σκυλί τη νύχτα, θα ήταν ωραία κάποτε σαν εσένα, με στόμα υγρό, τις φλέβες ζωντανές κάτω από το δέρμα με την αγάπη. Ο ήλιος αυτός ήταν δικός μας». Τον κράτησες ολόκληρο. Δεν θέλησες να μ' ακολουθήσεις. Κι έμαθα τότε αυτά τα πράγματα πίσω από το χρυσάφι και το μετάξι. Δεν έχουμε καιρό. Σωστά μιλήσαν οι μαντατοφόροι. Αλληλεγγύη. Είναι εκεί. Δεν μπορώ να αλλάξω. Με δυο μεγάλα μάτια πίσω από το κύμα. Από το μέρος που φυσά ο αγέρας, ακολουθώντας τις φτερούγες των πουλιών. Είναι εκεί με δυο μεγάλα μάτια. Μήπως άλλαξε κανείς ποτέ του. Τι γυρεύετε. Τα μηνύματά σας έρχονται αλλαγμένα στο καράβι. Η αγάπη σας γίνεται μίσος. Η γαλήνη σας γίνεται ταραχή και δεν μπορώ να γυρίσω πίσω, να ειδώ τα πρόσωπά σας στα κρογιάλι. Είναι εκεί τα μεγάλα μάτια και όταν μένω καρφωμένο στη γραμμή μου και όταν πέφτουν στον ορίζοντα τα αστέρια, είναι εκεί, δεμένα στον εθέρα, σαν μια τύχη πιο δική μου από τη δική μου. Τα λόγια σας συνήθεια της ακούης βοήζουν μέσα στα ξέρτια και περνάνε. Μήπως πιστεύω πια στην ύπαρξή σας μοιραίοι σύντροφοι, ανυπόστατοι ίσκοι. Έχασε πια το χρώμα αυτός ο κόσμος. Τα φως, τα φύτα, τα φύτα.
βρήκα στα προγέλη του άλλου χρόνου. Γκρίζα, ξερά και στο έλεος του ανέμου. Ένα μεγάλο πέλαγο, δυο μάτια, ευκίνητα και ακίνητα. Σαν ένα γέρα και τα πανιά μου όσο κρατήσουν. Και ο Θεός μου. Φεντερίκο Γκαρσία Λόρκα, του Νίκου Καβαρία. Αρχίζοντας από το μέρος του Ίσκι, εκεί που η θάλασσα, πράσινη και χωρίς αναλαμπή, το στήθος σκοτωμένου παγωνιού, μας δέχτηκε όπως ο καιρός, χωρίς κανένα χάσμα. Οι φλέβες του βράχου κατέβαιναν από ψηλά, στριμμένα κλίματα, γυμνά, πολύκλωνα, ζωντανεύοντας το άγγιγμα του νερού, καθώς το μάτι, ακολουθώντας της, πάλευε να ξεφύγει το κουραστικό λύκνισμα, χάνοντας δύναμη ολοένα. Από το μέρος του ήλιου ένας μακρύς γυαλός ολάνυχτος και το φως τρίβοντας διαμαντικά στα μεγάλα τείχη. Κανένα πλάσμα ζωντανό. Τα αγριοπερίστερα φευγάτα. Και ο βασιλιάς της Ασίνης, που τον γυρεύουμε 2 χρόνια τώρα, άγνωστος, λησμονημένος από όλους και από τον Όμηρο, μόνο μια λέξη στην Ιλιάδα και εκείνη αβέβαιη, ρηγμένη εδώ σαν την εντάφια χρυσή προσωπίδα. Την άγγιξες. Θυμάσαι τον ήχο της. Κούφιο μέσα στο φως σαν το στεγνό πιθάρι στο σκαμμένο χώμα. Και ο ίδιος ήχος μες στη θάλασσα με τα κουπιά μας.
ο βασιλιάς της Ασσύνης, ένα κενό κάτω από την προσωπίδα. Παντού μαζί μας, παντού μαζί μας, κάτω από ένα όνομα. Ασύλληπτε, ασύλληπτε, και τα παιδιά του αγάλματα, και οι πόθη του φτωρυγίσματα πουλιών, και ο αγέρα στα διαστήματα των στοχασμών του, και τα καράβια του αραγμένα σάφαντο λιμάνι. Κάτω από την προσωπίδα, ένα κενό. Πίσω από τα μεγάλα μάτια, τα καμπύλα χείλια, τους βοστρίχους, ανάγλυφα στο μαλαματένιο σκέπασμα της ύπαρξής μας. Ένα σημείο σκοτεινό που ταξιδεύει σαν το ψάρι μέσα στην αυγινή γαλήνη του πελάγου και το βλέπεις, ένα κενό παντού μαζί μας. Και το πουλί που πέταξε τον άλλο χειμώνα με σπασμένη φτερούγα, σκήνομα ζωής, και η νέα γυναίκα που έφυγε να παίξει με τα σκυλόδοντα του καλοκαιριού και η ψυχή που γύρεψε τσιρίζοντας τον κάτω κόσμο και ο τόπος σαν το μεγάλο πλατανόφυλλο που παρασέρνει ο χύμαρος του ήλιου με τα αρχαία μνημεία και τη σύγχρονη θλίψη. Και ο ποιητής αργοπορεί κοιτάζοντας τις πέτρες και αναρωτιέται. Υπάρχουν άραγε ανάμεσα στις χαλασμένες τούτες γραμμές, τις ακμές, τις εχμές, τα κύλα και τις καμπύλες. Υπάρχουν άραγε εδώ που συναντιέται το πέρασμα της βροχής, του αγέρα και της φθοράς. Υπάρχουν η κίνηση του προσώπου, το σχήμα της στοργής, εκείνων που λιγόστεψαν τόσο παράξενα μες στη ζωή μας, αυτών που απόμειναν σκιές κυμάτων και στοχασμοί με την απεραντοσύνη του πελάγου. Ή μήπως όχι, δεν απομένει τίποτε παρά μόνο το βάρος, η νοσταλγία του βάρους μιας ύπαρξης ζωντανής, εκεί που μένουμε τώρα νυπόστατη λυγίζοντας, σαν τα κλονάρια της φρικτής σιτιάς, σοριασμένα μέσα στη διάρκεια της απελπισίας. Ενώ το ρέμα κίτρινο κατεβάζει αργά βούρλα ξεριζωμένα μες στο βούρκο, εικόνα μορφής που μαρμάρωσε με την απόφαση μιας πίκρας παντοτινής. Ο ποιητής, ένα κενό. Ασπιδοφόρος ο ήλιος ανέβαινε πολεμώντας και από το βάθος της σπηλιάς μια νυχτερίδα τρομαγμένη χτύπησε πάνω στο φως σαν θέητα πάνω στο σκουτάρι. Ασύνηντε, ασύνηντε. Να ήταν αυτή ο βασιλιάς της Ασσύνης που τον γυρεύουμε τόσο προσεκτικά σε τούτη την Ακρόπολη, γίζοντας κάποτε με τα δάχτυλά μας την αφή του πάνω στις πέτρες. Με τη στόρμα και τα ζήτα. Τώρα που θα φύγει, πάρε μαζί σου και το παιδί που είδε το φως κάτω από εκείνο το πλατάνι. Μια μέρα παντεκούσαν σάλπιγγες και λαμπανόπλα και τα άλογα εδρωμένα σκύβανε να αγγίξουν την πράσινη επιφάνεια του νερού στη γούρνα με τα υδρά του στα ρουθούνια. Οι ελιές με τις ρητίδες των γονιών μας, τα βράχια με τη γνώση των γονιών μας και το αίμα του αδελφού μας ζωντανό στο χώμα ήταν μια γερή χαρά, μια πλούσια τάξη για τις ψυχές που γνώριζαν την προσευχή τους. Τώρα που θα φύγεις, τώρα που η μέρα της πληρωμής χαράζει, τώρα που κανείς δεν ξέρει ποιον θα σκοτώσει και πώς θα τελειώσει, πάρε μαζί σου το παιδί που είδε το φως κάτω από τα φύλλα εκείνου του πλατάνου και μάθε του να μελετά τα δέντρα. Θεσσαλονίκη, του Νίκου Καβαδία. Ήταν εκείνη η νυχτιά που φύσαγε ο Βαρχάης. Το κύμα η γλώρια κέρδισε όρια με τη ωριά. Σε στείλω πρώτο στα νερά να πας και να αγαπάεις. Μα εσύ θυμάσαι τη Σμαρό και την Καλαμαριά. Ξέρω σε σκύνο το σκοπό που λέγανε οι χιλιάδοι. Άγιε Νικόλα φύλαγε κι Άγια Παρασκευή. Την πλώμα η Χριστή
με δίνουν μόνοι οι γυαλί. Που θα τα ακούσω δόκιμος κι το μαρμαρινί. Απάνω στο γυαλάκι σου φίδινο προκυμάται και παίρνει βόλτες σου στάχνοντας. Θα ρωτάσουμε οι μάνα μου έκτος από τη μάνα σου κανείς δεν σε θυμάται. Σε τούτο το τρομακτικό ταξίδι του χαμού κάτω από φώτα κόκκινα κοιμάται η Σαλονίκη. Πριν 10 χρόνια μεσημέρι ήμουν σαν αυτό. Άγριο ήταν τότε και χωρίς χρυσά πιστό μανίκι. Μάτια τα ψάχνει στο στραβί που πάει για τότε. Τελευταία μέρα, του Γιώργου Σεφέρη. Ήταν η μέρα συνεφιασμένη. Κανείς δεν αποφάσιζε. Φυσούσε ένας αγέρας αλαφρύς. Δεν είναι βρέγος. Είναι σιρόκος, είπε κάποιος. Κάτι λιγνά και παρήσε καρφωμένα στην πλαγιά και η θάλασσα γκρίζα με λίμνες σκοτεινές πιο πέρα. Οι στρατιώτες παρουσίαζαν όπλα σαν να άρχισε να ψυχαλίζει. Δεν είναι βρέγος. Είναι σιρόκος. Η μόνη απόφαση που ακούστηκε. Κι όμως, το ξέραμε πως την άλλη αυγή δεν θα μας έμενε τίποτε πια. Μήτε γυναίκα πίνοντας πλάι μας στον ύπνο, μήτε η ανάμνηση πως ήμασταν κάποτε άντρες. Τίποτε πια την άλλη αυγή. Αυτός ο αγέρας παίρνει στο νου την άνοιξη, έλεγε η φίλη περπατώντας στο πλευρό μου, κοιτάζοντας μακριά την άνοιξη, που έπεσε ξαφνικά το χειμώνα κοντά στην κλειστή θάλασσα. Τόσα προσδόκητα. Πέρασαν τόσα χρόνια. Πώς θα πεθάνουμε? Ένα νεκρόσιμο αιματήριο τριγύριζε με στην ψηλή βροχή. Πώς πέθανε ένας άντρας? Παράξενο. Κανένας δεν το συλλογίστηκε. Κι όσοι το σκέφτηκαν ήταν σαν ανάμνηση από παλιά χρονικά, της εποχής των σταυροφόρων ή της ενσαλαμίνης ναυμαχίας. Κι όμως, ο θάνατος είναι κάτι που γίνεται. Πώς πέθανε ένας άντρας? Κι όμως, κερδίζει κανείς το θάνατό του, το δικό του θάνατο, που δεν ανήκει σε κανέναν άλλο. Και τούτο το παιχνίδι είναι η ζωή. Χαμήλωνε το φως πάνω από τη συννεφιασμένη μέρα. Κανείς δεν αποφάσισε. Την άλλη αυγή δεν θα μας έμενε τίποτε πια. Όλα παραδομένα. Μύτε τα χέρια μας. Και οι γυναίκες μας ξενοδουλεύοντας σε κεφαλόβρισα και τα παιδιά μας στα λατομεία. Η φίλη μου τραγουδούσε περπατώντας το πλευρό μου ένα τραγούδι σαν κατεμένο. Την άνοιξη, το καλοκαίρι, ραγιάδες. Θυμότανε κανείς γέροντες δασκάλους που μας άφησαν ορφανούς. Ένα ζευγάρι πέρασε κουβεντιάζοντας. Βαρέθηκα το δειλινό. Πάμε στο σπίτι μας. Πάμε στο σπίτι μας να ανάψουμε το φως. Ένας γέροντας στην Ακροποταμιά. Ένας γέροντας στην Ακροποταμιά, στον Άννη Παναγιωτόπουλο. Κι όμως πρέπει να λογαριάσουμε πώς προχωρούμε. Να αισθάνεσαι δε φτάνει, μήτε να σκέπτεσαι, μήτε να κινείσαι. Μήτε να κινδυνεύει το σώμα σου στην παλιά πολεμίστρα, όταν το λάδι ζεματιστό και το λιωμένο μολύβι αυλακώνουνε τα τείχια. Κι όμως πρέπει να λογαριάσουμε κατά πού προχωρούμε.
όχι καθώς ο πόνος μας το θέλει και τα πεινασμένα παιδιά μας και το χάσμα της πρόσκλησης των συντρόφων από τον αντίπερα γυαλό, μήτε καθώς το ψιθυρίζει το μελανιασμένο φως στο πρόχειρο νοσοκομείο, το φαρμακευτικό λαμπύρισμα στο προσκέφαλο του παλικαριού που χειρουργήθηκε το μεσημέρι, αλλά με κάποιον άλλο τρόπο μπορεί να θέλω να πω καθώς το μακρύ ποτάμι που βγαίνει από τις μεγάλες λίμνες τις κλειστές βαθιά στην Αφρική. Κι ήτανε κάποτε Θεός και έπειτα γέννηκε δρόμος και δωρητής και δικαστής και δέλτα που δεν είναι ποτέ του το ίδιο κατά που δίδασκαν οι παλαιοί γραμματισμένοι και ωστόσο μένει πάντα το ίδιο σώμα, το ίδιο στρώμα και το ίδιο σημείο, ο ίδιος προσανατολισμός. Δεν θέλω τίποτε άλλο παρά να μιλήσω απλά, να μου δοθεί ετούτη χάρη, γιατί και το τραγούδι το φορτώσαμε με τόσες μουσικές που σιγά σιγά βουλιάζει και την τέχνη μας τη στολίσαμε τόσο πολύ που φαγώθηκε από τα μαλάματα το πρόσωπό της. Κι είναι καιρός να πούμε τα λιγοστά μας λόγια, γιατί η ψυχή μας αύριο κάνει πανιά. Αν είναι ανθρώπινος ο πόνος, δεν είμαστε άνθρωποι μόνο για να πονούμε. Γι' αυτό συλλογίζομαι τόσο πολύ τούτες τις μέρες το μεγάλο ποτάμι, αυτό το νόημα που προχωρεί ανάμεσα σε βότανα και σε χόρτα και ζωντανά που βόσκουν και ξεδιψούν και ανθρώπους που σπέρνουν και που θερίζουν και σε μεγάλους τάφους ακόμη και μικρές κατοικίες των νεκρών. Αυτό το ρέμα που τραβάει το δρόμο του και που δεν είναι τόσο διαφορετικό από το αίμα των ανθρώπων και από τα μάτια των ανθρώπων όταν κοιτάζουν ίσια πέρα χωρίς το φόβο μες στην καρδιά τους, χωρίς την καθημερινή τρεμούλα για τα μικροπράγματα ή έστω και για τα μεγάλα, όταν κοιτάζουν ίσια πέρα, καθώς ο στρατοκόπος που συνήθισε να αναμετρά το δρόμο του με τα άστρα, όχι όπως εμείς, την άλλη μέρα κοιτάζοντας το κλειστό περιβόλι στο κοιμισμένο αράπικο σπίτι. Πίσω από τα καφασωτά το δροσερό περιβολάκι να αλλάζει σχήμα, να μεγαλώνει και να μικραίνει, αλλάζοντας καθώς κοιτάζαμε κι εμείς το σχήμα του πόθου μας και της καρδιάς μας. Στη στάλα του μεσημεριού εμείς το υπομονετικό ζυμάρι ενός κόσμου που μας διώχνει και που μας πλάθει, πιασμένη στα πλουμισμένα δίχτυα μιας ζωής που ήταν σωστή και έγινε σκόνη και βούλιαξε μέσα στην άμμο, αφήνοντας πίσω της μονάχα εκείνο το απροσδιόριστο λίκνισμα που μας ζάλισε μιας αψηλής φοινικιάς. Ευτυχισμένος που έκανε το ταξίδι το Οδυσσέα. Ευτυχισμένος, αν στο ξεκίνημα ένιωθε γερή την αρματοσιά μιας αγάπης, απλωμένη μέσα στο κορμί του σαν τις φλέβες όπου βουίζει το αίμα. Μιας αγάπης με ακατέλητο ρυθμό, ακατανίκητης σαν τη μουσική και παντοτινής. Γιατί γεννήθηκε όταν γεννηθήκαμε, και σαν πεθαίνουμε, αν πεθαίνει, δεν το ξέρουμε ούτε εμείς, ούτε άλλος κανείς. Παρακαλώ το Θεό να με συντρέξει να πω σε μια στιγμή μεγάλης ευδαιμονίας ποια είναι αυτή η αγάπη. Κάθομαι κάποτε τριγυρισμένος από την ξενιτιά και ακούω το μακρινό βουισμά της, σαν τον αχό της θάλασσας που έσμιξε με το ανεξήγητο δρολάπι. Και παρουσιάζεται μπροστά μου, πάλι και πάλι, το φάντασμα του Οδυσσέα, με μάτια κοκκινισμένα από το κυμά του την αρμύρα, και από το μισθωμένο πόθο να ξαναδεί το καπνό που βγαίνει από τη ζεστασιά του σπιτιού του και το σκυλί του που γέρασε προσμένοντας τη θύρα. Στέκεται μεγάλος, ψιθυρίζοντας ανάμεσα στα σφρισμένα του γένια, λόγια της γλώσσας μας, όπως τη μιλούσαν πριν 3.000 χρόνια.
απλώνει μια παλάμη ροζιασμένη από τα σκοινιά και το διάκι, με δέρμα δουλεμένο από το ξεροβόρι, από την κάψα και από τα χιόνια. Θα έλεγες πως θέλει να διώξει τον υπεράνθρωπο κύκλοπα που βλέπει με ένα μάτι, τις ειρήνες που σαν τις ακούσεις ξεχνάς, τη σκύλα και τη χάριβδη απ' ανάμεσό μας. Τόσα περίπλοκα τέρατα που δεν μας αφήνουν να στοχαστούμε, ως ήταν κι αυτός ένας άνθρωπος που πάλεψε μέσα στον κόσμο, με την ψυχή και με το σώμα. Είναι ο μεγάλος Οδυσσέας, εκείνος που είπε να γίνει το ξύλινο άλογο και οι αρχαίοι κερδίσανε την Τρία. Φαντάζομαι πως έρχεται να μαρμηνέψει πως να φτιάξω κι εγώ ένα ξυλινό άλογο για να κερδίσω τη δική μου Τρία. Γιατί μιλά ταπεινά και μεγαλύνει, χωρίς προσπάθεια. Λες με γνωρίζει σαν πατέρας, είτε σαν κάτι γέρους θαλασσινούς που ακουπισμένοι στα δίχτυα τους την ώρα που χειμώνιαζε και θύμωνε ο αγέρας, μου λέγανε στα παιδικά μου χρόνια το τραγούδι του Ερωτόκριτου με τα δάκρυα στα μάτια. Τότε που τρόμαζα μέσα στον ύπνο μου, ακούγοντας την αντίδικη μοίρα της αρετής να κατεβαίνει τα μαρμαρένια σκαλοπάτια. Μου λέει το δύσκολο πόνο να νιώθεις τα πανιά του καραβιού σου φουσκωμένα από τη θύμηση και την ψυχή σου να γίνεται τη μόνη και να είσαι μόνος, σκοτεινός μέσα στη νύχτα και ακυβέρνητος σαν ντάχιερο σταλόνι. Την πίκρα να βλέπεις τους συντρόφους σου καταποντισμένους μέσα στα στοιχεία, σκορπισμένους έναν έναν. Και πόσο παράξενα τριεύεσαι μιλώντας με τους πεθαμένους, όταν δεν φτάνουν πια οι ζωντανοί ως από μένα. Μιλά, βλέπω ακόμα τα χέρια του που ξέραν να δοκιμάσουν αν ήταν καλά σκαλισμένοι στην πλώρη Γοργόνα, να μου χαρίζουν την ακύματη γαλάζια θάλασσα μέσα στην καρδιά του χειμώνα. Thank you.
φτιάξουμε ένα μικρό προγραμματάκι για να ξέρετε τι να σας θυμίζει τι ακούσατε εδώ. Όποιος το παίρνει μπορεί να περνάει έξω εδώ και με λίγα αναψηφιακά. Έτσι.
Thank you.